Λοιπόν, να πάρουμε μια γεύση από αυτό. Είμαστε έτοιμοι, κύριε Σπανομαρχίδη, να δείξουμε έστω μια στάλα από τα εκθέματα. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι μια καρφίτσα και μεταγιών παράλληλα, μικρογλυπτό, το οποίο μπορεί να εκτεθεί και σαν μικρογλυπτό διακοσμητικό χώρου. Και είναι μια πόρτα εποχής 1760, χαρακτηριστικό δείγμα αστικού πορτονιού. Μάλιστα. Εδώ είναι άλλα, είναι καρφίτσες αυτά που βλέπουμε. Αυτά είναι καρφίτσες και σκουλαρίκια και βραχιόλια και δαχτυλίδια, από όλα, ναι, και κολλιά. Και είναι αυτό όπως... ποιο σπίτι είναι αυτό? Σπίτι, λέει, του... Αυτό είναι σπίτι του Κόντε Ανίνου, εποχής 1830, δεν απατώμε. Δηλαδή που είχε τι εκεί μέσα ο Κόντε? Να σας πω, δεν ξέρω για μέσα, αλλά η πρόσωψη ήταν πραγματικά πολύ χαρακτηριστική και πολύ καλλιτεχνική. Και αυτά τα μικρά πόρτες είναι πάλι? Αυτά είναι σπιτάκια μικρά, προσώψεις σπιτιών μικρών. Ναι. Οι οποίες και αυτές ανήκουν στα χαρακτηριστικά δείγματα αρχιτεκτονικής της εποχής. Μάλιστα. Λοιπόν, επειδή το βίντεο δεν δικαιώνει τον κόπο σας και τη δουλειά σας, έχουμε εδώ ενδεικτικά, πραγματικά ενδεικτικά, γιατί μιλάμε για υπέροχα τα σχέδια της κυρίας Ρόλου που εκθέτει εκεί, τα κοσμήματα και τα μικρογλυπτά. Έχουμε έτσι απλά ενδεικτικά κάποια κομμάτια να δείξουμε. Να δείξουμε και είναι πολύ ωραία. Να δείξουμε πρώτα εγώ κάποιες τα θαυμάζω από ώρα εδώ. Να δείξουμε κάποιες καρφίτσες. Αυτό δεν είναι καρφίτσα. Αυτό είναι καρφίτσα μεταγιών και μικρογλυπτών. Και τούτο τι είναι? Δεν θα τα δείχνω ακόμα, θα τα δω εγώ. Αυτό επίσης είναι καρφίτσα. Πρέπει να τα δω εγώ, λέει. Είναι λίγο βαρύ αυτό. Ναι, γιατί έχει ανάγλυφο πάνω, είναι όντως βαρύ. Λοιπόν, θα αρχίσουμε από κάτι πιο απλό. Θα αρχίσουμε μάλλον από υπέρθυρα. Τι είναι αυτά εδώ, Καγγέλη? Αυτό είναι καλά το είπα. Σιδεριά. Κυκλίδωμα. Λοιπόν, αυτό τώρα άμα μπορείτε να το πλησιάσετε κι άλλο λίγο ακόμα, το μη μου αν έρθεις πιο μέσα, μέχρι εκεί μπορείς. Πολύ καλά. Εντάξει. Λοιπόν, δεν ξέρω τώρα. Νομίζω φαίνεται. Ας δούμε κάτι ανάλογο. Και αυτό επίσης είναι αποδείγμα αστικού πορτονιού. Είδα εγώ κάτι τέτοια πολύ ωραία στη Σύμη. Τέτοια έτσι πάνω από πόρτες είχαν. Πολύ όμορφο. Αυτό τι είναι? Τώρα θα το δείτε. Αυτό επίσης είναι μία παραλλαγή του προηγούμενου σχεδίου που είδαμε σε μεγέθυνση, λίγο μεγαλύτερο από το προηγούμενο, και είναι μια καρφίτσα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτό το έχουμε δείξει. Ας πάμε σε αυτό τώρα. Αυτό είναι η μεγέθυνση λεπτομέρειας της πρώτου κυκλειδώματος που είδατε. Είναι μεγέθυνση λεπτομέρειας. Εγώ πώς μπορείς να με βοηθήσεις, εγώ δεν μπορώ. Δηλαδή δεν μπορώ να το υπολογίσω καλά, δεν ξέρω. Να το, πολύ καλύτερα είναι έτσι. Είναι μια μεγέθυνση λεπτομέρειας του πρώτου κυκλειδώματος που είδαμε πριν. Μάλιστα. Ήθελες να κάνεις ένα ωραίο σβήσιμο, Τόμι. Λοιπόν, ας πάμε σε αυτό. Αυτό είναι ένα συμβολικό μοτίβ. Έχει αφήσει τα τελευταία τα πιο ωραία. Δεν τα θέλω πιο ωραία, είναι διαφορετική ενότητα και θέλω να πάνε αλλού αυτά. Αυτό πράγματι έτσι. Μου φαίνεται ότι θα πάρω την κυρία Ζαμαρία βοηθό ώστε να στείλω τις εκθέσεις. Έχει πολύ καλλιτεχνική αντίληψη. Αυτό είναι ένα συμβολικό μοτίβ που κεντούσαν στα ρούχα εποχής που συμβολίζει αυτό το μπουκέτο. Μαργαρίτα, στάχη και παπαρούνα συμβολίζει την ένωση της Επτανήσου με την υπόλοιπη Ελλάδα. Ναι. Και το κεντούσαν πολύ συχνά στα ρούχα της εποχής. Είναι μοτίβο από ρούχο. Κυρία Ζαμαρία, πρωτίστως είναι καλλιτέχνης και αυτό έχει σημασία. Μα τους είπαμε ότι έχω αρχίσει και εγώ τα μαθήματα. Αλλά δεν τα λέω αυτά. Ξεχάστηκα σώμα. Πώς θα τα ασχοληθείς? Τίποτα. Να μην πω για ζωγραφική πια. Να πείτε. Λοιπόν, αυτό θα κάνω μια εκπομπή να δείξω έργα της Ελένης. Αυτό, κύριε Τζαβέλα. Πώς πρέπει να το δείξουμε, λέτε αυτό έτσι, ή να κουμπάνε τα ποδαράκια κάτω? Να κουμπάνε κάτω? Να κουμπάνε κάτω. Αμέσως. Αυτό είναι η εξώθυρα κάποιες κατοικίες στην Κεφαλονιά που την φιλοτέχνησε ο Παρθένς. Η κατοικία κτίστηκε 1601, αλλά το 1900
Ο Παρθένης τη φιλοτέχνησε και εγώ έχω βγάλει σε ανάγλυφο, ήταν ζωγραφιά, αλλά το έχω βγάλει σε ανάγλυφο. Και η δουλειά του Παρθένη πραγματικά ήταν πάρα πολύ όμορφη. Ναι, είναι πολύ όμορφη. Τι μου θυμίζει κάτι αυτό. Τι σου θυμίζει? Κάτι από τη Θεσσαλονίκη μου θυμίζει. Κάτι τις καμάρες. Έχει καμάρες στη Θεσσαλονίκη? Ναι, βέβαια. Αυτός. Για να και δούμε αυτό, εδώ. που επίσης είναι εξωτερικό σπιτιού, Ναι, που επίσης είναι εξωτερικό σπιτιού. Οικίας Βαλσαμάκη, εποχής γύρω στο 1800, μέσα 1800 με αρχές, δεν θυμάμαι ακριβώς. Είναι θαυμάσια, είναι πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Πρέπει να σας συγχαρούμε. Τώρα, εδώ να δούμε πώς γίνονται αυτές οι δουλειές. Δηλαδή, εντάξει, αυτά φαντάζομαι είναι χιτά όλα τα σπιτάκια τώρα που Ναι, τα είδαμε, έτσι δεν σπιτάκια, μπορεί ναι, να γίνει ναι. διαφορετικά. Αλλά αυτά τα κυκλειδώματα, Αυτά τα κυκλώματα με τη σέγα που λέγαμε προηγούμενα, με μεικτές τεχνικές. Τεχνικές, ναι. Μία από αυτές πολύ δουλεμένα είναι και η σέγα. Η σέγα είναι το πριονάκι που κατά κάποιο τρόπο σκαλίζει παράλληλα και κόβει. Είναι μια δουλειά αλήθεια χρονοβόρα. πρέπει να είναι χρονοβόρο. Ναι, και θέλει λεπτομεριακή όπως υπομονή. είπατε. Αλλά άμα την αγαπάς, Ναι, ναι, ναι. φαίνεται λίγο χρόνος πάντα. Να σας ρωτήσω τώρα έτσι και κάτι πιο προσωπικό, αλλά τέλος πάντων. Αυτά όλα τα δίνετε σε καταστήματα, πώς κινούνται όλα αυτά τα Σε έργα? γκαλερί και χώρους τέχνης αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Και με κάποιο προσωπικό κοινό που ενδιαφέρεται για αυτό το είδος της δουλειάς και έρχεται και Έρχεται αγοράζει. στο δικό σας Στο χώρο. εξαιτήριο, ναι, υπάρχει Πού το έχετε εξαιτήριο? στο Πάγο, κοντά στο σπίτι μου, που είναι το εργαστήριο και το εξαιτήριο παράλληλα. Μάλιστα. Κοντά, δίπλα. Μάλιστα, ωραία. Λοιπόν, όσοι ενδιαφερθούν μπορούν να μάθουν από εμάς. Δεν μπορούμε να πούμε τώρα τίποτα περισσότερο. Δεν ξέρω τι Έχετε, Ιζαμπέλα. το εργαστήριο είναι δίπλα στο σπίτι, είναι στο ίδιο σπίτι που Είναι μένετε? δίπλα. Όχι στο ίδιο, δίπλα όμως. Κοντά, πολύ σε κοντά. κοντινή. Είναι πολύ ενδιαφέροντα αυτά όλα που είδαμε. Γιατί ομολογώ ότι επειδή εγώ δεν ασχολούμαι πολύ με τα θέματα αυτά, εντυπωσιάστηκα. Ευχαριστώ πολύ. Και για τον τρόπο και έμαθα και για τον τρόπο εργασίας που δεν γνώριζα. Να έρθουμε λίγο στην κυρία Ριγοπούλου. Ό,τι Γιατί έχω θέλετε. παραμιλήσει την κυρία Ριγοπούλου. Καθόλου. Το Άλλωστε επεδίωξε. το επεδίωξε, Το όπως επεδίωξε. λέτε, και είναι και η μέρα Διακριτικά της στο περιθώριο. καλλιτέχνηδας. Τώρα όμως θα μας πείτε λίγο για τα σχέδια του από εδώ και πέρα, δηλαδή τελειώνει στις 26. Ναι, τελειώνει στις 26. Η έκθεση. Η έκθεση πολύ πιθανό να μεταφερθεί στην Κύπρο προς το τέλος Μαρτίου. Αυτά να μας πείτε, Ναι, βέβαια. αλλά σίγουρα θα μεταφερθεί στην Κεφαλονιά το καλοκαίρι και Ναι. στην Κέρκυρα. Πολύ ωραία. Είναι ήδη αυτά οργανωμένα. Είναι οργανωμένα για την Ναι. Κεφαλονιά και την Κέρκυρα για το φθινόπωρο. Ναι. Για την ακρίβεια. Αργότερα πάλι θα συνεχίσω, γιατί βέβαια είναι κάποια δουλειά που τα κάνω όλα εγώ, περνάνε όλα από το χέρι μου. Οπότε υπάρχουν οι περίοδοι παραγωγής και οι περίοδοι εκθέσεων. Βεβαίως. Οπότε η περίοδος παραγωγής για μένα θα αρχίσει πάλι σε καινούργια σχέδια από τον χρόνο το 96 πλέον. Βέβαια, μέχρι να ολοκληρωθούν αυτές τις εκθέσεις. Στην Κύπρο που θα τα πάτε, αν είναι σε κάποια αίθουσα τέχνης? Ναι, στην Γκαλερί Μόρφο, αλλά είναι πολύ Πού πιθανό. βρίσκεται, Στη Λευκοσία. Αλλά ακόμα δεν είναι σίγουρα αν θα είναι αυτό το μέρος ή αν θα είναι Ή κάποιο κάτι άλλο. Πάντως Πάντα προβλέπετε μια έκθεση Ναι, στην ναι. Κύπρο, έτσι. Ναι. Ωραία. Και υπάρχουν και αξιόλογοι συνάδελφοί σας, ξέρετε. Ναι, εκεί. ναι, πράγματι. Κάνουν καταπληκτικές Τι δουλειές. δουλειά. Αυτό Την είναι κυρία γεγονός. Λοϊζίδου την γνωρίζετε? Όχι, αλλά την έχω ακουστά για τη Ναι. δουλειά της. Ναι. Ε? Και εγώ. Είναι Μα, καταπληκτική. καταπληκτική. Λοιπόν, Άρτεμις, πες μας, τι άλλο θα μας δείξετε εκεί στο Πνευματικό Κέντρο? Ευχαρίστως, Ελένη. Αν μου επιτρέπετε και οι δύο, να πω κάτι για τη συνεργασία μου με την κυρία Γρόλιου. Βέβαια. Γιατί το λέω? Γιατί έρχομαι σε επαφή με πολλούς καλλιτέχνες, όπως καταλαβαίνετε, και θέλω να τονίσω τη συνέπεια, την υπευθυνότητα που είχε η Κατερίνα, την ευγένεια και ψυχική. Σε όλες τις αντιδράσεις ήταν καταπληκτική η συνεργασία μας. Μακάρι δηλαδή να είχα κάθε μέρα τέτοιους συνεργάτες, γιατί καταλαβαίνετε τι αντιμετωπίζω. Και πολύ περισσότερο χαίρομαι που νέοι άνθρωποι συνεχίζουν την παράδοσή μας, γιατί δυστυχώς έχω κι εγώ αυτό το ψώνιο εκτός από το καλλιτεχνικό. Θέλω να τονίζεται και να συνεχίζει η ιστορία μας, η παράδοσή μας και η τόσο μελετημένη δουλειά που έχει κάνει. Δηλαδή, όπως ακούσανε και οι θεατές μας και όλοι εδώ, η μελέτη, τα στοιχεία που πήρε, τα σχέδια, τα προσχέδια, μέχρι να καταλήξει στα τελικά σχέδια και μετά είναι όλη η ταλαιπωρία της κατασκευής. Και να προσθέσω ότι υπάρχουν ίσως και κάποια άλλα σχέδια που θα κοιτάξουμε με την Κατερίνα σε κάποιους άλλους δήμους, ίσως Βόλο, ίσως Χαλκίδα, αν τα καταφέρουμε να κάνει μια παρουσίαση, γιατί
θέλω, έτσι πιστεύω, όχι θέλω, είναι κακή έκφραση, η τέχνη να φαίνεται όχι μόνο στο κέντρο της Αθήνας ή στη Θεσσαλονίκη, έπρεπε να πάει και έτσι δεν είναι, πρέπει δηλαδή να κινηθεί αυτή η δουλειά μέσω των Δήμων.